Ιστορία ενός καρυδιού. Στην άκρη κάποιου δάσους έστεκε χρόνια μια καρυδιά. Ήρθε η εποχή που γέμισε λουλούδια και δυο από αυτά έπιασαν φιλία στενή. Έμοιαζαν αρκετά, μα δεν ήταν ίδια. Κάθε πρωί καλημερίζονταν και χαμογελούσαν το ένα στο άλλο. Μιλούσαν, γελούσαν και χαίρονταν τον ήλιο μαζί. Όπως μπορούν να μιλούν, να γελούν και να λιάζονται δυο λουλούδια. «Ξέρεις, αγαπώ πολύ», είπε μια μέρα το ένα. «Κι εγώ σ' αγαπώ πολύ», αποκρίθηκε το άλλο. «Θα ήθελα όμως να ήμασταν λίγο πιο κοντά, να ήμασταν στο ίδιο κλαράκι», αναστέναξε το πρώτο. «Δεν πειράζει», χαμογέλασε το δεύτερο. «Αφού σε βλέπω και με βλέπεις, καλά είναι κι έτσι». «Ναι, μα θέλω να σου κάνω ένα δώρο και δεν ξέρω πώς να σε φτάσω». «Δώρο? Τι δώρο?» «Να, θέλω να σου δώσω λίγη από τη γύρι μου, την κίτρινη σκόνη που έχω επάνω μου. Εσύ βλέπω δεν έχεις». Εκείνη τη στιγμή ένα δροσερό αεράκι φύσηξε και χάιδεψε τα δυο λουλούδια. «Το βρήκα», φώναξε τότε το πρώτο λουλούδι. Θα σου στείλω το δώρο μου με το φύλλωμα στον αέρα». Το είπε και το έκανε. Παρακάλεσε τον αέρα και αυτός πήρε λίγη γύρι και την πήγε πρόθυμα στο άλλο λουλούδι. Εκείνο πήρε το δώρο με χαρά και το έκλεισε σφιχτά στην αγκαλιά του. Σε λίγο καιρό, εκεί στην αγκαλιά του δεύτερου λουλουδιού έγινε μια μικρή μπαλίτσα, ένα μικρό καρύδι. Το πρώτο λουλούδι, σαν είδε το καρυδάκι που είχε γίνει από τη γύρι του, τρελάθηκε από χαρά. Φώναξε πάλι τον αέρα και έστησε μαζί του χορό, πετώντας ψηλά στον ουρανό όσο πιο ψηλά μπορούσε. Το καρυδάκι όλο και μεγάλωνε όσο πέρναγε ο καιρός. Και κάποτε κατάλαβε πως είχε γίνει ένα ζωστό μεγάλο καρύδι. Έπρεπε να φύγει πια από την καρυδιά. Δεν ήταν κανένα μωρό. Μπορούσε τώρα να ζήσει μόνο του, δίχως να κρέμεται από ένα κλαράκι. Έτσι έπεσε μια μέρα στη γη και αμέσως τα αποφάσισε. Θα έκανε ό,τι μπορούσε για να πάει μακριά, πέρα από το δάσος, να γνωρίσει τον κόσμο, να μάθει πολλά, όλα εκείνα που δεν μπορούσε να ξέρει ένα καρυδάκι πάνω σε μια καρυδιά. Κύλησε λοιπόν στο χώμα και ξεκίνησε για το μακρινό του ταξίδι. Είχε προχωρήσει αρκετά όταν βρέθηκε μπροστά σε μια μακριά γραμμή από μυρμήγκια. Ξεκινούσε από τη φωλιά τους και έφτανε ίσα με λίγους σπόρους που ήταν πεσμένοι πιο εκεί. Το καρύδι στάθηκε και άρχισε να παρατηρεί περίεργο τα μυρμήγκια να πηγαινοέρχονται βιαστικά. Φίλε», άκουσε τότε να του λέει δίπλα του ένα μυρμήγκι. «Πρόσεχε σε παρακαλώ, μη χαλάσεις τη γραμμή μας». «Προσέχω», αποκρίθηκε το καρύδι. «Μα θα ήθελα να μάθω τι κάνετε, τι είναι αυτά που κουβαλάτε». «Μαζεύουμε στη φωλιά μας τρόφιμα για το χειμώνα». «Μπα και θα μαζέψετε πολλά ακόμη?» ρώτησε πιο περίεργο τώρα το καρύδι. «Θα μαζέψουμε όσα μας χρειαστούν. Και πώς ξέρετε πόσα θα σας χρειαστούν?» «Μάθαμε να υπολογίζουμε», αποκρίθηκε το μυρμήγκι. «Στην αρχή δυσκολευτήκαμε. Μια φορά μαζέψαμε λίγα. Το καλοκαίρι άρχισε να φανεί και ήρθαν μέρες που πεινούσαμε. Την άλλη φορά μαζέψαμε πολλά που γέμισε η φωλιά μας και δεν υπήρχε χώρος για μας. Τρομάξαμε να χωρέσουμε σε μια άκρη πριν πιάσει ο χειμώνας. Έπειτα πολλά τρόφιμα περίσσεψαν και πήγαν χαμένα. Και να σκεφτείς πως άλλες μυρμηγκοφωλιές εδώ κοντά πεινούσαν εκείνο το χειμώνα. Δεν τα κατάφεραν να πάρουν όσο χρειαζόταν γιατί είχαμε μαζέψει εμείς όλα τα φαγόσιμα της περιοχής. Τώρα όμως ξέρουμε, δεν μαζεύουμε ποτέ ούτε λιγότερα ούτε περισσότερα από όσα θα μας χρειαστούν. Έτσι υπάρχει για όλους τροφή και δεν πάει ο κόπος μας χαμένος». Και το μυρμήγκι άρχισε πάλι να σπρώχνει έναν σπόρο. «Στάσου να σε βοηθήσω λίγο», του φώναξε το καρύδι και κύλησε σπρώχνοντας και αυτό με όλη τη δύναμη το φορτίο. Το μυρμήγκι πολύ ευχαριστήθηκε με τούτη τη βοήθεια. «Αχ, να σε καλά, φίλε μου», αναστέναξε. «Με ξεκούρασες πολύ. Αν κάποτε χρειαστείς και εσύ τη δική μου βοήθεια, σκέψου με, φώναξέ με και θα έρθω». «Γεια σου τώρα, φεύγω.
και τρύπωσε βιαστικά στη φωλιά του. Το καρύδι συνέχισε το ταξίδι του. Κατηφόρησε κυλώντας σε μια ήσυχη πλαγιά, στην άλλη άκρη του δάσους. Ξαφνικά σκόνταψε σε μια πέτρα και από την πέτρα πέταξε μια μέλισσα. «Με τρόμαξες, φίλε», του φώναξε. «Μα τι κάνεις πάνω στην πέτρα, καλή μου μέλισσα?» ρώτησε απορριμμένο το καρύδι. «Έχω ακούσει πως οι μέλισσες κάθονται μόνο στα λουλούδια που έχουν μέλι». «Στάθηκα λίγο να ξαπροστάσω», αποκρίθηκε εκείνη. «Γυρίζω από το πρωί και δεν βρίσκω κανένα λουλούδι». «Ξέρω εγώ που θα βρεις», είπε το καρύδι. «Να, τώρα που ερχόμουν είδε ένα ωραίο και αντικρυσολόφο. Πήγαινε και θα με θυμηθείς». «Είναι λίγο μακριά από το σπίτι», έκανε η μέλισσα. «Μα τι να κάνω, θα πάω». «Μακριά από το σπίτι σου, πού μένεις δηλαδή?» απόρρισε πάλι το καρύδι. «Να, εδώ πιο πάνω, στο μελίσι». «Και τι είναι το μελίσι?» «Δεν ξέρω, δεν έχω δει ποτέ μου». «Πάμε να σου δείξω», είπε πρόθυμα η μέλισσα. Ξεκίνησαν λοιπόν και σε λίγο στεκόταν έξω από το μελίσι. Το καρύδι κοιτούσε περίεργα την κίνηση. Προσπαθούσε να καταλάβει τι γινόταν μέσα. «Αυτές που πηγαινοέρχονταν κουβαλώντας μέλι είναι οι εργάτριες», του εξήγησε η μέλισσα. «Τις λένε έτσι γιατί εργάζονται όλη μέρα. Χαρούμενες και γεμάτες ζωή τις βλέπω», παρατήρησε το καρύδι. «Οι άλλοι που κάθονται μέσα και δεν βγαίνουν λέγονται κυφίνες», συνέχισε η μέλισσα. «Δεν τους βλέπω βέβαια και πολύ καλά από εδώ», έκανε το καρύδι. «Μα πολύ βαριεστημένοι και θλιμμένοι μου φαίνονται. Γιατί είναι έτσι ανόρεκτοι?» «Γιατί δεν κάνουν καμιά δουλειά. Τι τεμπελιάζουν δηλαδή?» «Ακριβώς, για σκέψου. Ούτε για το φαΐ τους δεν φροντίζουν. Ούτε και δεν μου λες, σε παρακαλώ, να άρχιζαν να τεμπελιάζουν και οι εργάτρες. Τι θα έτρωγαν οι κυφίνες, τι θα έκαναν να κανείς δεν κουβαλούσε αυτά που χρειάζεται το μελίσι. Οι εργάτριες δεν θα τεμπελιάζουν ποτέ», αποκρίθηκε περήφανα η μέλισσα. «Δεν τις νοιάζει τι κάνουν οι άλλοι. Εκείνες είναι ευχαριστημένες γιατί δουλεύουν για το καλό όλων των μελίσι. Αρκετά κουράστηκα. Όμως ώρα τώρα για δουλειά. Τρέχω αμέσως εκεί που μου είπες. Και άκου, αν ποτέ με χρειαστείς, σκέψου με, φώναξέ με και θα έρθω». Και πέταξε ψηλά στον αέρα στο «καλό της», φώναξε ο καρύδι και συνέχισε το ταξίδι του. Καθώς κυλούσε πάλι στην πλαγιά, ένιωσε εξανθού ένα χτύπημα ελαφρό. Μια γάτα το είχε περάσει για αμπαλάκι και προσπαθούσε να παίξει μαζί του. Έτσι όμως ο καρύδι πήρε φορά μεγάλη κατρακύλησε γρήγορα, όλο και πιο γρήγορα, ώσπου στάθηκε στην άκρη μιας καλύβας. Σε μια τρύπα εκεί κοντά είδε τότε το κεφάλι ενός ποντικού. «Τι κάνεις εκεί μέσα, κύρ ποντικέ?» ρώτησε. «Κρύφτηκα να μη με βρει γάτα. Με κυνηγάει αγριεμένη από το πρωί. Τώρα όμως λέω πια να βγω. Σίγουρα θα βαρέθηκε να ψάχνει και θα έχει φύγει». «Όχι, όχι, μη βγεις. Είναι εδώ κοντά. Την είδα πριν από λίγο». «Πες μου όμως γιατί σε κυνηγάει?» ρώτησε πάλι ο καρύδι. «Θέλει να με πιάσει. Είναι, βλέπεις, πιο δυνατή από μένα και αν τα βάλεις μαζί μου χάθηκα. Γι' αυτό και εγώ τη φοβόμαι πολύ ο κακομοίρης και η γάτα δεν φοβάται κανένα». «Πώς δεν φοβάται?» «Φοβάται το σκύλο που δεν την αφήνει σε ησυχία. Είναι, βλέπεις, πιο δυνατός από εκείνη. Και μόλις της βγαυγίσει το βάζει στα πόδια». «Κατάλαβα», είπε το καρύδι. Η κυρά γάτα δηλαδή κάνει το δυνατό, μα
μονάχα στους πιο αδύνατους, με τους πιο δυνατούς όμως δεν τολμάει να τα βάλει και έκανε να προχωρήσει. «Φεύγεις?» ρώτησε ο ποντικός. «Γεια σου», και «σε ευχαριστώ που με ιδιοποίησες, γιατί η γάτα, αν ποτέ με χρειαστεί, σκέψου με, φώναξέ με και θα έρθω». «Καλά», είπε το καρύδι, και συνέχισε το ταξίδι του. Ταξίδεψε κυλώντας σε ένα σωρό μέρη. Άκουσε και είδε και έμαθε ένα σωρό πράγματα. Θα είχε περάσει πολύς καιρός, θα ήταν πια πολύ ή μακριά, όταν μια μέρα άκουσε κοντά του μια ανθρώπινη φωνή. «Είναι ένα καρύδι, ας το βάλω και αυτό μαζί μου με τα άλλα». Και ο άνθρωπος που είχε μιλήσει έσκυψε, το έπιασε και το έριξε μέσα σε ένα σακούλι. Πω, τι πολλά καρύδια ήταν, και μέσα χώρος δεν υπήρχε καθόλου. Ένιωσε πολύ στεναχώρια, διόλου δεν του άρεσε να είναι έτσι κλεισμένος. «Καλώς όρισες, φίλε», φώναξαν τα άλλα καρύδια. «Δεν φαίνεσαι και πολύ ευχαριστημένος που ήρθες στη συντροφιά μας, μα δεν έχεις και άδικο? Εδώ μέσα μοιάζει με φυλακή. Μαζέψα χωρίς να μας ρωτήσει. Αν θέλουμε να μπούμε στο σακούλι και δεν ξέρουμε και πού μας πάνε». «Και εσείς τι κάνετε, μένετε έτσι? Τι θέλεις να κάνουμε?» «Να σκεφτείτε έναν τρόπο να βγείτε από εδώ». «Τι περιμένετε, εγώ θα σκεφτόμουν», είπε κάποιο άλλο, «αφού δεν σκέφτεται και κανένας άλλος. Λέμε το νου μου, μήπως οι υπόλοιποι δεν χωρούνται και τόσο εδώ μέσα? Έτσι λοιπόν δεν κάνω τίποτα». «Κι εγώ το ίδιο», είπε ένα άλλο. «Κι εγώ», έλεγαν ένα-ένα. «Αν δουλεύει έτσι το μυαλό σας, τότε και καταλαβαίνω γιατί καθόσαστε άπραγοι τόσο καιρό και δεν φροντίζετε να αλλάξετε τη μοίρα σας», είπε το καρύδι. «Εγώ όμως κάτι θα σκεφτώ για να λευτεροδούμε. Θα έρθετε μαζί μου?» «Ναι, ναι», φώναξαν με ένα στόμα, άλλο στο σακούλι. «Καλά λοιπόν, περιμένετε λίγο και θα δείτε», περίμεναν, ώσπου ο άνθρωπος που τα καβαλούσε σταμάτησε σε μια αποθήκη. Έδωσε το σακούλι και άφησε σε μια γνωρικό. Έφυγε τόσο το καρύδι. Σκέφτεται το ποντικό και φώναξε. Ποντικέ, σε χρειάζομαι. Σε λίγο ο ποντικός βρισκόταν έξω από το σακούλι. «Κράτησα την υπόσχεσή μου και να με», είπε. «Τι με θέλεις?» «Κάνε μου τη χάρη να ροκανίσεις με τα δόντια σου το σακούλι και να ανοίξεις μια τρύπα», παρακάλεσε το καρύδι. «Θέλουμε να βγούμε από εδώ μέσα». Ο ποντικός στρώθηκε στη δουλειά και σε λίγο η τρύπα είχε γίνει. Ένα-ένα τα καρύδια βγήκαν έξω χοροπηδώντας από τη χαρά τους. «Ελάτε να φύγουμε τώρα που βράδιασε», είπε κάποιο. «Μη βιάζεσαι», είπε το καρύδι. «Αν φύγουμε έτσι ένας-ένας θα χαθούμε».
Αν θέλουμε να βρούμε το δρόμο μας, πρέπει να είμαστε ενωμένοι. Και αμέσως σκέφτηκε τη Μέλισσα. «Μέλισσα, Μέλισσα, σε χρειάζομαι», φώναξε. Σε λίγο η Μέλισσα πετούσε πάνω από το κεφάλι του. «Κράτησε την υπόσχεσή μου και νάμπε, τι με θέλεις? Θέλω να βάλεις λίγο μέλι στον καθένα μας, για να κολλήσουμε και να περπατάμε όλοι μαζί, να μην χαθούμε μέσα στη νύχτα». Η Μέλισσα στρώθηκε στη δουλειά και σε λίγο όλα τα καρύδια ενωμένα βγήκαν από ένα άνοιγμα της αποθήκης έξω στον καθαρό αέρα και στην ελεύθερη ζωή. «Από τούτη τη μεριά να πάμε», είπαν μερικά. «Όχι, απ' την άλλη», είπαν τα υπόλοιπα. «Τράβα το ένα από εδώ, τράβα το άλλο από εκεί», κόντευαν να ξεκολλήσουν. «Μείνετε ενωμένοι», φώναζε μάταια το καρύδι. «Έτσι αν μαλώνουμε τίποτα δεν θα καταφέρουμε». Μα δεν το άκουγαν. Ο καυγάς είχε ανάψει για τα καλά και η βροχή που άρχισε να πέφτει συμπλήρωσε το κακό. Έλειωσε το μέλι. Χωρίστηκαν τα καρύδια και η κάθε ομάδα τράβηξε άταχτα το δρόμο της. Και έτσι θυμωμένα καθώς περπατούσαν, χάθηκαν μες στο σκοτάδι. «Κρίμα», σκέφτηκε το καρύδι. «Δεν αλλάζουν μυαλά τούτα τα καρύδια. Ή που θα κάθονται να κλαίνε τη μοίρα τους, ή που θα μαλώνουν μεταξύ τους». Ας μην απελπίζομαι όμως. Άλλα καρύδια και μάλιστα εκείνα που τώρα οριμάζουν μπορεί να μην έχουν τόσο ξέρο κεφάλι. Ίσως σε εκείνα μάθουν να σκέφτονται σωστά. Και τότε ένιωσε μια βαθιά νοσταλγία για την καρυδιά του. Ήθελε να γυρίσει, να δει αν είχαν οριμάσει καινούρια καρύδια. Να τα δει με τα μάτια του και να γεμίσει ελπίδα η καρυδένια του καρδιά. Πώς όμως να γυρίσει στο δάσος που δεν θυμόταν διόλου το δρόμο? Σκέφτηκε τότε το μυρμήγκι. «Μυρμήγκι, μυρμήγκι, σε χρειάζομαι», φώναξε. Σε λίγο το μυρμήγκι άγγιζε το σκληρό τσόφλι του καρυδιού. «Τι με θέλεις?» ρώτησε. «Όπως βλέπεις, κράτησα την υπόσχεσή μου και ήρθα. Οδήγησέ με, σε παρακαλώ, στο δάσος, εσύ που δεν χάνεις ποτέ το δρόμο σου. Θέλω να πάω πίσω στην καρδιά μου. Ταξίδευσα πολύ καιρό σε μέρη μακρινά και κουράστηκα. Ίσως να γέρασα κιόλας. Δεν ξέρω πια να γυρίσω». «Με μεγάλη μου χαρά», αποκρίθηκε το μυρμήγκι και ξεκίνησε. Ήταν η πιο ευτυχισμένη στιγμή της ζωής του καρυδιού, όταν αντίκρισε πάνω στην καρδιά του εκατοντάδες νέα καρύδια, όλο ζωντάνια, έτοιμα να αφήσουν το δέντρο να γνωρίσουν και αυτά τον κόσμο. Πλησίασε κι άλλο για να δει καλύτερα. Τα καρυδάκια το είδαν και το υποδέχτηκαν όλο χαρά. Έπειτα το έβαλε να τους διηγηθεί ό,τι είχε δει και είχε ακούσει στο μακρινό του ταξίδι. Το καρύδι ένιωθε τώρα πέραντη χαρά, μα και μεγάλη κούραση. Ήθελε να βρει έναν τόπο να ξεκουραστεί. Αρκετά είχε ταξιδέψει, αρκετά είχε προσπαθήσει. Είχε κάνει αρκετά για ένα καρύδι. Ώρα πια να ξαποστάσει. Κύλησε λίγο πιο κάτω και ένιωσε να κουμπάει ένα μαλακό αφράτο χώμα. Από όσο όμορφα ήταν εκεί, μόνο που κρύωνε λίγο. Το αφράτο χώμα λες και το κατάλαβε. Με τη βοηθό τον αέρα το σκέπασε απαλά, σαν που πουλένιο στρώμα, και το καρύδι κοιμήθηκε βαθιά στη ζεστή αγκαλιά της γης. Στη θέση που κοιμήθηκε το καρύδι φύτρωσε σε λίγο καιρό ένα μικρό δεντράκι, μια μικρή καρυδιά. Μια άλλη ζωή είχε αρχίσει. Το σπουργίτι και τα φτερά του. Η νεράιδα κάποιου δάσους έχασε μία φορά το μαγικό της το ραβδί. Έψαξε μια τίποτα. Το ραβδί πουθενά δεν βρισκόταν και η νεράιδα ήταν απαρηγόρητη που δεν μπορούσε πια να κάνει μάγια. Ένα σπουργίτι τότε, καθώς πετούσε εδώ και εκεί, είδε το ραβδί πεσμένο σε ένα χαντάκι. Πέταξε χαμηλά, το άρπαξε με το ράμφος του και της το πήγε στη στιγμή. Εκείνη πολύ ευχαριστήθηκε που ξαναβρήκε τη μαγική δύναμή της και αποφάσισε να ανταμείψει το πουλί για το καλό που της έκανε. «Ζήτησέ μου κάτι που να επιθυμείς πολύ», του είπε, «και αμέσως θα γίνει». Το σπουργίτι σκέφτηκε λίγο και έπειτα φώναξε με λαχτάρα. «Θα ήθελα να είχα χρυσά ολόχρυσα φτερά». Η νεράιδα το άγγιξε με το ραβδί της, με μια στα φτερά του εξαφανίστηκαν και δύο καινούρια χρυσά που άστραφταν και λαμποκοπούσαν φύτρωσαν στη θέση τους. Θαμπόθηκε από τη λάμψη τους το σπουργίτι. Δεν πίστευε στα μάτια του και ετοιμάστηκε να τρέξει αμέσως να το δείξει σε όλα τα πουλιά και τα ζώα του δάσους. Μα δυστυχία του, τα χρυσά φτερά ήταν τόσο βαριά που δεν μπορούσε διόλου να φτερουγήσει.
ούτε να τα κουνήσει καλά δεν γινόταν. Άρχισε τότε να φωνάζει απελπισμένο την Νεράιδα και εκείνη, καλή όπως ήταν, παρουσιάστηκε πάλι μπροστά του. «Τι με θέλεις?» ρώτησε. «Καλή μου Νεράιδα», κλαψούρσε το σπουργίτι, μετάνιωσα. Δεν τα θέλω τα χρυσά φτερά. Ωραία βέβαια είναι, δεν λέω, μα πολύ βαριά και δεν μπορώ να πετάξω. Μήπως γίνεται να μου τα κάνεις βελουδένια?» «Με τα χαράς», αποκρίθηκε η Νεράιδα, και στη στιγμή τα χρυσά φτερά εξαφανίστηκαν. Στη θέση τους φύτρωσαν δύο άλλα από παχύ βελούδο. Τρελάθηκε από τη χαρά του το σπουργίτι. Τα ανοιγόκλεισε περήφανα, έκανε μία μικρή βόλτα να τα δουν και έπειτα έτρεξε στο δάσος για να τα δουν και να τα θαυμάσουν όλα τα ζώα και τα πουλιά. Όμως ξαφνικά χοντρές στάλες βροχής άρχισαν να πέφτουν και σε λίγο ξέσπασε μπόρο γερί. Το σπουργίτι δεν πρόφτασε να κρυφτεί και τα βελούδινα φτερά του έγιναν μουσκεμα. Όταν σταμάτησε η βροχή και βγήκε πάλι ο ήλιος βρεγμένος καθώς ήταν, στάθηκε σε ένα κλαράκι και άπλωσε τα φτερά του να στεγνώσουν. «Μα τι φτερά είναι πια τούτα?» Το βελούδο είχε χαλάσει και η γυαλάδα του είχε φύγει. Δεν ήταν τώρα παρά ένα άθλιο πανί. Το σπουργίτι, απελπισμένο, άρχισε να φωνάζει ξανά την Νεράιδα κι εκείνη που είχε χρυσή καρδιά έτρεξε πάλι και να δει τι θέλει. «Μετάνιωσα, Νεράιδα μου», κλαψούρισε το πουλί. «Κοίταξε με τη βροχή πως κατάντησαν τα βελούδινα φτερά μου. Μήπως μπορείς να μου τα κάνεις με τα ξένια?» «Το μετάξι έχω ακούσει πως δεν χαλάει από τη βροχή». «Και βέβαια μπορώ», αποκρίθηκε η Νεράιδα, και στο λεπτό ακούστηκε το σπουργίτι. Δύο κατακόκκινα μεταξωτά φτερά. «Άμα τούτα τα θαυμάσια φτερά πρέπει να τα δει ο κόσμος όλος», φώναξε και πέταξε ψηλά να πάει στην πόλη. Είχε φτάσει κοντά στα πρώτα σπίτια, όταν το είδαν μερικά παιδιά που πήγαιναν σχολείο. «Ένα πουλάκι με κόκκινα φτερά», φώναξαν απορριμμένα. «Α, τι ωραίο! Τι παράξενο που είναι, θα πρέπει να είναι πολύ σπάνιο. Ελάτε να το πιάσουμε, να το βάλουμε στο κλουβί». Και όλο μαζί άρχισαν να το κυνηγούν. Κάποιο μάλιστα έλεγε πως καλύτερα θα ήταν να χτυπήσουν με σφεντόνα και έπειτα να το βαλσαμώσουν. Τρομάρα που πήρε το καημένο το πουλί και τι τρεχάλα έκανε για να φύγει. Πέταξε όσο πιο γρήγορα μπορούσε κι γύρισε στο δάσος. Στάθηκε λαχανιασμένος σε ένα κλαράκι να ξανασάνει κι έπειτα τι να κάνει. Φώναξε πάλι την Νεράιδα. «Συγχώρα με που όλο σε φωνάζω», της είπε σαν παρουσιάστηκε μπροστά του. «Μα πάλι το μετάνιωσα. Ωραία έγιναν τα φτερά μου. Μα έτσι κατακόκκινα και γυαλιστερά καθώς είναι με κάνουν να φανταστώ πολύ οι ανθρώποι. Νομίζουν πως είμαι πολύ σπάνιος και θέλουν να με πιάσουν, να με βάλουν σε κλουβί». Αποφάσισε λοιπόν σαν τι φτερά θα ήθελες να έχεις. Επιτέλους άρχισε να χάνει την υπομονή
της. Είναι ράιδο. Το Σπουργίτης σκέφτηκε κάμποσο και τέλος είπε: «Από ό,τι βλέπω τα δικά μου τα παλιά πρέπει να προτιμήσω. Τι τα θέλω εγώ τα μεγάλια. Με τα δικά μου τα φτερά πετάω μια χαρά. Είναι ελαφριά, γερά, η βροχή δεν τα χαλάει και οι άνθρωποι το βλέπουν πως είμαι Σπουργίτη και με αφήνουν να πετάω ελεύθερα. Δώσε μου λοιπόν πάλι τα δικά μου τα φτερά και σου υπόσχομαι τίποτε πια να μην ξαναζητήσω». Η νεράιδα χαμογέλασε και έκανε ξανά το θέλημά του. Έτσι το Σπουργίτη έμεινε με τα φτερά του και χαιρόταν ξέχνιαστα όπως πριν το πέταγμά του. Η Μιλιά και το μαγικό νερό. Ο Βασίλης και η γυναίκα του, η Φροσύνη, άλλο δεν είχαν παρά ένα μικρό σπιτάκι και μια πελώρια Μιλιά. Η Μιλιά έκανε μπόλικα μήλα, αφράτα και μυρωδάτα, που τα πουλούσαν σε καλή τιμή. Όμως τα χρήματα που έπαιρναν δεν ήταν αρκετά για όλη τη χρονιά και δύσκολα τα έβγαζαν πέρα. Μια μέρα ο Βασίλης ξεκίνησε να πάει για ξύλα στο βουνό. Σαν περπάτησε αρκετά, στάθηκε να ξαποστάσει κοντά σε μια πηγή και καθώς έκανε να ξεκουμπώσει τη κάπα του, κόβεται το κουμπί και πέφτει στη γούρνα. Βουτάει το χέρι στο νερό για να το πιάσει και τι να δει. Το κουμπί είχε γίνει ολόχρυσο. «Ξέρω τα βασανά σου, Βασίλη», άκουσε την ίδια στιγμή την πηγή να του μιλάει ανθρώπινα. «Ξέρω πως είσαι φτωχός και έκανα για λίγη ώρα μαγικό το νερό να σε βοηθήσω. Πίσω μου θα βρεις ένα σταμνί, γέμισέ το. Στο νερό που θα μαζέψεις, ό,τι κουμπιρίνεις θα γίνεται χρυσό φλουρί. Μα σε κανένα δεν θα πρέπει να μιλήσεις γι' αυτό». Ο Βασίλης σάστησε πηγή που να μιλά, νερό μαγικό. Έτριψε τα μάτια του να βεβαιωθεί πως δεν ονειρεύεται. Όχι, ήταν αλήθεια. Πήρε λοιπόν το κανάτι, το γέμισε και ξεκίνησε για το σπίτι του. Όλο χαρά για τούτη την ανέλπιστη τύχη. Στο δρόμο περπατούσε αργά να μην του χυθεί το νερό και όταν έφτασε είχε πια βραδιάσει. Μπήκε, άφησε με προσοχή το κανάτι σε μια σκοτεινή γωνιά να μην το δει κανείς και έπεσε αμίλητος να κοιμηθεί. Το άλλο πρωί η Φροσύνη ξύπνησε νωρίς να νοικοκυρέψει το σπιτικό της και καθώς σκούπιζε βρήκε το κανάτι. «Καλά που σκέφτηκε ο Βασίλης πως χρειαζόμαστε ένα κανάτι», είπε με το νου της. «Θα αγόρασε φαίνεται χθες. Ας βάλω το φρέσκο νερό». Και βγαίνοντας στην αυλή έχεις όλο το μαγικό νερό στη ρίζα της Μιλιάς. Πήγε να τρελαθεί από τη στεναχώρια του. Ο καημένος ο Βασίλης αν ξύπνησε και έμαθε τι το είχε κάνει η Φροσύνη το νερό και όταν της εξήγησε γιατί στεναχωριόταν, έτσι έπεσε και εκείνη στη λύπη βαθιά. Βγήκε στην αυλή και πήγε κοντά στη Μιλιά τους. «Αχ, καλή μου Μιλίτσα, και να ξέρεις με τι θαυματουργό νερό σε πότισα», μονολογούσε. «Πού να το φανταστώ, η Δύσμηρη τώρα θα είχαμε ένα σωρό χρυσαφλουριά και θα γλιτώναμε για πάντα από τη φτώχεια». Καθώς το έλεγα αυτά, κάτι έλαμψε ανάμεσα στα φύλλα του δέντρου. Κοίταξε καλύτερα και τι να δει. Από ένα κλαρί κρεμόνταν ένα ολόχρυσο μήλο. Η Φροσύνη το έκοψε θαμπομένη και έτρεξε να το δείξει στον άντρα της. Ο Βασίλης δεν πίστευε στα μάτια του. «Θα είναι που την πότισες με το μαγικό νερό», είπε. «Τούτο το μήλο φαίνεται να έχει μεγάλη αξία. Πρέπει να σκεφτούμε τι θα το κάνουμε». Την άλλη μέρα η Φροσύνη πήγε πάλι κοντά στη Μιλιά. Χαΐδεψε τον κορμό της
και την αγκάλιασε. «Σε ευχαριστώ, καλή μου Μιλίτσα, για το χρυσό σου μήλο», της έλεγε. «Σε ευχαριστώ μέσα από την καρδιά μου». Και τότε ένα δεύτερο μήλο χρυσό και λαμπερό, σαν το πρώτο, φάνηκε σε άλλο κλαρί. Το ίδιο έγινε και την άλλη μέρα και την παραπάνω. Όταν τα μήλα έγιναν 7, ο Βασίλης τα πήρε να πάει στην πολιτεία. «Θα τα δώσω και θα αγοράσω κότες και κατσίκες και ένα κοπάδι πρόβατα», είπε φεύγοντας στη Φροσύνη, «και θα πάψουμε πια να είμαστε φτωχοί». Όλοι τώρα στο χωριό ήξεραν για τα χρυσά τα μήλα και όλοι χαίρονταν για την τύχη την καλή του Βασίλη και της Φροσύνης. Ένας γείτονας όμως που τον έλεγαν Κατσούφι, γιατί ποτέ δεν γελούσε, ζήλεψε πολύ, και τη νύχτα που έλειπε ο Βασίλης πήδηξε κρυφά στην αυλή του και πήγε τρέχοντας στη Μιλιά. «Κάνε μου γρήγορα μήλα χρυσά», την πρόσταξε. «Θέλω πάρα πολλά». Αμέσως πλήθος ολόχρυσα μήλα άρχισαν να λαμπυρίζουν στο σκοτάδι πάνω στα κλαριά της Μιλιάς. «Θέλω κι άλλα», είπε πάλι άγρια ο Κατσούφης, τρανταζώντας στο δέντρο με όλη του τη δύναμη. Και τότε, Θεέ μου, τι ήταν αυτό? Τα μήλα άρχισαν να πέφτουν με ορμή και να τον χτυπούν στο κεφάλι, στο κορμί, στα πόδια. Τρομάρα που τον πήρε ο Κατσούφλης. Και πώς τον πονούσαν τα μήλα. Έκανε να φωνάξει, μα φοβήθηκε μην τον πιάσουν στην ξένη αυλή και το έβαλε στα πόδια. Όταν ξημέρωσε έβραζε ακόμη από το κακό του, που δεν τα είχε καταφέρει. Κόκκινος από το θυμό, έτρεξε στον άρχοντα του και το είπε: «Άρχοντα μου, η Μιλιά του βασιλιά κάνει μήλα χρυσά. Έτσι τώρα θα γίνει πολύ πλούσιος, πιο πλούσιος και από την αφεντία σου. Άκουσα μάλιστα να λένε πως θα προσπαθήσει να σε διώξει και να γίνει εκείνος άρχοντας του τόπου. Στείλε λοιπόν τους στρατιώτες σου να τον κόψουν στη Μιλιά, και όσα μήλα χρυσά είναι περισμένα να τα δώσεις σε μένα, που σου είμαι πιστός». Ο άρχοντας δεν τον πολύ πίστευε. «Άκου», λέει, «χρυσά μήλα, καλού κακού». Όμως διάταξε τους στρατιώτες του να πάνε στο χωριό για να δούνε τι συμβαίνει. Και αν ήταν αλήθεια όσα έλεγε ο Κατσούφλης, ας έκοβαν την παράξενη Μιλιά. Στο μεταξύ η Φροσύνη, που είχε ξυπνήσει όπως πάντα νωρίς τα είχε χαμένα, που βρήκε τόσα χρυσά μήλα κάτω στο χώμα, τόσο πολύ χρυσάφι. Τι να κάνουμε όλο εμείς, σκέφτηκε. Τώρα πια θα έχουμε και τις κότες μας και τις κατσίκες μας και το δικό μας το κοπάδι. Άσε που μπορεί να κάνει κι άλλα χρυσά μήλα η καλή Μιλιά». Και μάζεψε όλα τα πεσμένα μήλα, τα έβαλε σε ένα καλάθι και βγήκε και τα μοίρασε σε όλο το χωριό. Μονάχα στον Κατσούλφι δεν βρήκε πουθενά. Όταν τελείωσε το μοίρασμα, είπε με το νου της: «Ας πάω τώρα να ποτίσω τη Μιλιά μου». Από εκείνη την ημέρα που της έριξα το μαγικό νερό, ξέχασα να τις ξαναποτίσω. Βρήκε λοιπόν στην αυλή της και αμέσως έριξε πολύ φρέσκο νερό στη ρίζα της Μιλιάς. Μα τότε ξαφνού έγινε κάτι πολύ παράξενο. Με μιας, 2, 3 χρυσά μήλα που είχαν
απομείνει στα κλαριά έγιναν μήλα κόκκινα. Πεντάρα δεν έδωσε η Φροσύνη. Καλύτερα φώναξε, πάνω που είχα επιθυμήσει τα μυρωδάτα μας μήλα και κόβοντας ένα το έφαγε με λαχτάρα. Κείνη τη στιγμή να σου και οι στρατιώτες με τον Κατσούφλι όρμησαν στην αυλή και άρχισαν να ψάχνουν για μήλα χρυσά, μα ο κόπος τους πήγε χαμένος. Πεσμένο δεν βρήκαν ούτε ένα και η μηλιά μονάχα ροδοκόκκινα μήλα είχε στα κλαριά της. Άρχισαν να ψάχνουν για μήλα χρυσά, μα ο κόπος τους πήγε χαμένος. Πεσμένο δεν βρήκαν ούτε ένα κι η μηλιά μονάχα ροδοκόκκινα μήλα είχε στα κλαριά της. Έφυγαν λοιπόν άκρατοι, θα πήγαιναν αμέσως να πούνε στο άρχοντα του πως τη μηλιά δεν χρειάστηκε να την κόψουν, γιατί ο Κατσούφης είχε πει ψέματα. Χρυσά μήλα δεν είχαν δει πουθενά. Ο Κατσούφης τότε φοβήθηκε πολύ και έφυγε γρήγορα να πάει να κρυφτεί. Μην τον βρει ο άρχοντας και να τον τιμωρήσει. Το βράδυ σαν γύρισε ο Βασίλης, η Φροσύνη του τα διηγήθηκε όλα. Διόλου δεν λυπήθηκε κι αυτός όταν άκουσε πως η μήλια είχε σταματήσει να κάνει χρυσά μήλα. Όσα καλά είχαν τώρα τους έφτασαν και τους περίσσευαν. Είχε αγοράσει και κότες και κατσίκες και πρόβατα. Έτσι οι δύο τους έζησαν καλά. Και καλά έζησαν κι όλοι οι συγχωριανοί τους. Τόσο καλά που ακόμα κι ο Κατσούφης έμαθε στο τέλος να γελά. Οι πιο όμορφες παντόφλες του κόσμου. Σε μια μακρινή πολιτεία ζούσε κάποτε ένας τσαγκάρης με τη γυναίκα του. Σκυμμένος ολημερής στο μικρό του εργαστήρι, δούλευε με μεράκι, γιατί την τέχνη του την αγαπούσε πολύ. Έφτιαχνε παπούτσια για μικρούς και μεγάλους, παντόφλες, γοβάκια και μπότες κάθε λογής. Και όλοι έλεγαν πως ήταν ο καλύτερος τεχνίτης της πολιτείας εκείνης. Κάποιο πρωί, ένας καβαλάρης με αστραφτερή στολή και μεγαλοπρεπή συνοδεία χτύπησε την πόρτα του τσαγκαρίκου. Ήταν απεσταλμένος του βασιλιά. Η μεγαλειότητά του πρόσταζε τον τσαγκάρι να παρουσιαστεί μπροστά του αμέσως. Ο τσαγκάρης ξαφνιάστηκε, παραξενεύτηκε πολύ. Τι μπορούσε να θέλει ο βασιλιάς από έναν ταπεινό τσαγκάρι σαν του λόγου του, γεμάτος περιέργεια μα και κάποιο φόβο, φόρεσε γρήγορα την καλή του φορεσιά και έτρεξε στο παλάτι. Οι φρουροί τον οδήγησαν αμέσως στο βασιλιά. «Στους ορισμούς σου, πολυχρονεμένε μου», υποκλήθηκε ο τσαγκάρης σαν έφτασε μπροστά στο θρόνο. Ο βασιλιάς τον κοίταξε καλά από πάνω ως κάτω και του είπε «Λένε πως είσαι ο καλύτερος τσαγκάρης της χώρας μου. Να λοιπόν που ήρθε η ώρα να σε δοκιμάσω. Όπως ξέρεις, η βασίλισσα έχει σε 3 μέρες τη γιορτή της. Γι' αυτό θέλω να της κάνω ένα δώρο βασιλικό. Σε διατάζω λοιπόν να μου φτιάξεις όσο πιο γρήγορα μπορείς τις πιο όμορφες παντόφλες του κόσμου. Αν δεν τα καταφέρεις, θα πει πως δεν αξίζεις τίποτα και ανάξιος στη χώρα μου δεν θέλω». Ο τσαγκάρης τα χάσε. Ταράχτηκε πολύ με τούτα τα λόγια. Λες να τον έδιωχνε ο βασιλιάς από την πολιτεία, αν δεν έμενε ευχαριστημένος από τη δουλειά του?
«Και σαν πώς θα τις ήθελε τις παντόφλες αυτές, βασιλιά μου?» ρώτησε δειλά. «Α, δεν ξέρω», αποκρίθηκε εκείνος. «Εσύ είσαι ο καλύτερος τσαγκάρης της χώρας και εσύ πρέπει να ξέρεις». Έφυγε ο τσαγκάρης από το παλάτι και στο δρόμο βασάνιζε το μυαλό του να σκεφτεί πώς θα φτιάξει τις παντόφλες της βασίλισσας, για να είναι οι πιο όμορφες παντόφλες του κόσμου. Όταν έφτασε στο σπίτι του, η γυναίκα του τον είδε έτσι σκεφτικό και στεναχωρημένο και το ρώτησε τι του συμβαίνει. «Άσε με, γυναίκα, μη μου μιλάς και έχω σκοτούρες», της αποκρίθηκε. «Πέστες μου να ξαλαφρώσεις», έκανε εκείνη. «Και που ξέρεις, μπορεί να βρω τον τρόπο να σε βοηθήσω». «Δεν μπορείς να με βοηθήσεις?» Τότε στάσου να σου πω τι αστείο όνειρο είδα απόψε, για να φτιάξει το κέφι σου». Και έκανε να αρχίσει. Ο τσαγκάρης όμως δεν την άφησε. Κλειδώθηκε αμέσως στο εργαστήρι του και έπεσε σε βαθιά συλλογή. Θα είχε περάσει ώρα, πολύ, όταν το τέλος του έφτασε. Στο τέλος του τα αποφάσισε. Πήρε ένα κατακόκκινο το αξωτό ύφασμα και δούλεψε. Δούλεψε ασταμάτητα όλη τη νύχτα. Το άλλο πρωί ένα θαυμαστό ζευγάρι κόκκινες παντόφλες ήταν έτοιμο για τη βασίλισσα. Όλο χαρά ο τσαγκάρης έτρεξε στο παλάτι και έδειξε τις παντόφλες στον βασιλιά. Εκείνος όμως δεν φάνηκε και πολύ ευχαριστημένος. «Ωραίες είναι», μουρμούρισε. «Δεν λέω, όμως έχω δει και καλύτερες. Σίγουρα δεν είναι οι πιο όμορφες παντόφλες του κόσμου. Πρέπει να τις κάνεις ακόμα ωραιότερες». «Πώς θέλεις να είναι δηλαδή, βασιλιά?» μου ρώτησε πάλι δειλά ο τσαγκάρης. «Α, εγώ δεν ξέρω. Εσύ είσαι ο καλύτερος τσαγκάρης του τόπου και εσύ θα το βρεις». Ο τσαγκάρης, ο καημένος, τι να κάνει? Πήρε πίσω τις παντόφλες και γύρισε στο σπίτι του με βαριά καρδιά. Έπρεπε να στρωθεί ξανά στη δουλειά. Αν δεν καταφέρει να ευχαριστήσει το βασιλιά, σίγουρα μεγάλο κακό τον περιμένει. Σαν τον είδε η γυναίκα του, κατάλαβε μιας πως πάλι κάτι του συμβαίνει. «Τι έχεις, άντρα μου, και δεν μου το λες?» Ανησύχησε. «Άσε με, γυναίκα, έχω στεναχωριές. Ούτε να με βοηθήσεις μπορείς, ούτε να σου πω μιλήσω, αδειάζω. Αλλά να σου πω τότε τι είδα χθες στον ύπνο μου. Να σε διασκεδάσω λιγάκι», έκανε πάλι εκείνος. «Είδα μια μικρή νεράιδα που δεν προφτάσε να συνεχίσει». Ο τσαγκάρης κλείστηκε βιαστικά στο εργαστήριό του. Δούλεψε ασταμάτητα όλη τη νύχτα, βάζοντας με τέχνη χρυσά κεντίδια πάνω στο κόκκινο μεταξωτό, και το άλλο πρωί ένα ονειρεμένο ζευγάρι παντόφλες ήταν έτοιμο για τη βασίλισσα. Έτρεξε λοιπόν στο παλάτι και έδειξε τις παντόφλες στον βασιλιά. «Ωραίες είναι», είπε πάλι εκείνος. «Δεν λέω, μα πολύ συνηθισμένες τις βρίσκω. Δεν μπορώ να πω πως είναι οι πιο όμορφες παντόφλες του κόσμου. Να προσπαθήσεις να τις φτιάξεις πιο πρωτότυπες και πρόσεξε, αύριο είναι η τελευταία μέρα, ξημερώνει η γιορτή της βασίλισσας.
και πρέπει το δώρο να είναι έτοιμο. Ο Τσαγκάρης ξαναπήρε πίσω τις παντόφλες και η απελπισία του ήταν μεγάλη. Γύρισε στο σπίτι του με μαύρη καρδιά. «Σήμερα πρέπει επιτέλους να μου πεις τι έχεις», φώναξε η γυναίκα του. Σαν τον αντίκρισε έτσι πικραμένο, «Πού ξέρεις, μπορεί να σε βοηθήσω». «Όχι, δεν μπορείς», την έκοψε ξανά εκείνος. «Μα τότε άσε με επιτέλους να σου πω για εκείνη την νεράιδα που είδα προχθές στον ύπνο μου. Να γελάσεις και λιγουλάκι». «Γυναίκα, σου είπα έχω εγνώεις και πολλή δουλειά», αγρίεψε ο Τσαγκάρης και κίνησε να μπει στο εργαστήρι. «Κρίμα», μουρμούρισε η γυναίκα του, «και εμείς σίγουροι πως θα γελούσες αν σου έλεγα τι αστεία που πηδούσε και πετούσε στον αέρα σαν πουλί εκείνη η νεραϊδούλα από τη χαρά της, γιατί φορούσε, λέει, τις πιο όμορφες παντόφλες του κόσμου». «Τι είπες», γύρισε ξαφνιασμένος ο Τσαγκάρης. «Τις πιο όμορφες παντόφλες του κόσμου. Τι περίμενες λοιπόν? Πες μου γρήγορα πώς ήταν αυτές οι παντόφλες». «Αυτό ψάχνω να βρω τόσες μέρες. Πώς να φτιάξω τις παντόφλες που θέλει ο βασιλιάς για τη βασίλισσα, για να είναι οι ωραιότερες του κόσμου». Και της μίλησε για τη βασιλική παραγγελία του και του βασιλιά τη φοβερά, έτσι και δεν τα κατάφερνε. «Θα σου πω λοιπόν πώς ήταν οι παντόφλες», αποκρίθηκε εκείνη. «Είδες όμως τι έχασες που δεν μου έλεγες τη στεναχώρια σου τόσες μέρες? Είδες τι θα πάθαινες που δεν μου μιλούσες? Καλά δίκιο έχεις», έκανε ο Τσαγκάρης. «Όμως άσε τώρα την κρίνια και πες μου γρήγορα, η ώρα περνάει». «Οι παντόφλες λοιπόν», είπε εκείνη, «ήταν κόκκινες, μεταξωτές με χρυσά κεντίδια και στα πλάγια είχαν δύο μικρά ολόασπρα φτερά». Η νεράιδα καθώς πηδούσε και πετούσε έλεγε και ξανάλεγε «Φτερά, φτεράκια μου, μαγικά ποδαράκια μου, σας βάζω στις πιο όμορφες παντόφλες του κόσμου και πηδούν και πετούν. Πίσω δεν ξαναγυρνούν». «Ναι, μα πού θα βρούμε άσπρα φτερά, γυναίκα? Γι' αυτό νοιάζεσαι, άντρα μου. Θα σου φέρω εγώ από τα Περιστέρια». Έφερε λοιπόν δύο κάτασπρα φτερά από τα Περιστέρια και ο Τσαγκάρης τα κόλλησε με τέχνη πάνω στο κόκκινο μετάξωτο. Η γυναίκα του τότε, χαρούμενη που τα είχαν καταφέρει, άρχισε να χαϊδεύει τις παντόφλες του και να τραγουδάει «Φτερά, φτεράκια μου, μαγικά ποδαράκια μου, σας βάζω στις πιο όμορφες παντόφλες του κόσμου και πηδούν και πετούν. Πίσω δεν ξαναγυρνούν». Το άλλο πρωί ο βασιλιάς έμεινε ενθουσιασμένος από τις παντόφλες που του παρουσίασε ο Τσαγκάρης. «Έβγε», φώναξε, «είναι πραγματικά οι πιο όμορφες του κόσμου και εσύ ο πιο καλός τεχνίτης της χώρας μου».
σου κάνω γι' αυτό τη τιμή να τις φορέσεις μοναχός σου σε πόδια της βασίλισσας. Δυστυχία μου, τα βάσανά μου δεν τελείωσαν ακόμα, συλλογίστηκε ο Τσαγκάρης. Γιατί θα προτιμούσε να πάει αμέσως να κοιμηθεί ξαγρυπνός, καθώς ήταν 3 ολόκληρες νύχτες. Όμως δεν γινόταν να κάνει αλλιώς. Έτσι σε λίγο έσκυψε μπροστά στη βασίλισσα να της φορέσει τις παντόφλες. «Είναι οι πιο όμορφες του κόσμου», φώναξε και έγινε ενθουσιασμένη και έκανε να σηκωθεί από το θρόνο της. Όμως τότε έγινε κάτι πολύ παράξενο. Η βασίλισσα άρχισε να πηδά και να πετά σαν πουλί. Ο βασιλιάς και οι παλατιανοί δεν κοίταζαν ξαφνιασμένοι με το στόμα ανοιχτό. Και εκείνη, μεθυσμένη από τη καινούργια της δύναμη, όλο πετούσε πρώτα μέσα στο παλάτι, έπειτα στην αυλή και έπειτα ψηλά στον αέρα, μακριά, όλο και πιο μακριά, ώσπου χάθηκε από τα μάτια τους. «Τρέξτε, τρέξτε», φώναξε στους αυλικούς του ο βασιλιάς. «Γρήγορα όλοι στα άλογα, να τη βρούμε και να τη φέρουμε πίσω». Έφυγαν λοιπόν όλοι τρεχάτη, μπρος ο βασιλιάς και πίσω οι παλατιανοί, να ψάξουν για τη βασίλισσα. Και ήρθε βράδυ και δεν είχαν γυρίσει. Ήρθε και το άλλο βράδυ και το παράλληλο και τίποτα. Πέρασαν έτσι μέρες, πέρασε καιρός και ο βασιλιάς πουθενά δεν φαινόταν. Ούτε η βασίλισσα ξαναφάνηκε. Σαν έκλεισε χρόνος και κανείς τους δεν γύρισε. Οι γερόντεροι της πολιτείας είπαν πως ο τόπος δεν μπορούσε να μείνει άλλο δίχως άρχοντα. Έπρεπε να βάλουν κάποιον άλλον στο παλάτι στη θέση του βασιλιά. «Να βάλουμε τον Τζαγκάρη», φώναξαν οι πιο πολλοί. «Το Τζαγκάρη που είναι καλός δουλευτής και έχει τη δύναμη να φτιάχνει τέτοιες μαγικές παντόφλες». Ο Τζαγκάρης όμως δεν δέχτηκε, μονάχα την τέχνη του ήξερε και εκείνος κι αυτήν αγαπούσε. Τζαγκάρης του άρεσε να είναι όχι άρχοντας, ήθελε να φτιάχνει παπούτσια για μικρούς και για μεγάλους, παντόφλες, γοβάκια και μπόντες κάθε λογής. Άρχοντας ας γινόταν καθένας από τους σοφούς της χώρας. Άσε που το παλάτι όλο και του θύμιζε τη λαχτάρα που είχε πάρει με τη βασιλική παραγγελία. Έμεινε λοιπόν στο σπίτι του και στο τζαγκαρικό του και δούλευε με ποιότερο ακόμη μεράκι. Με τον καιρό ξέχασε τα βάσανα που είχε τραβήξει για να φτιάξει τις παντόφλες της βασίλισσας. Εκείνο που δεν ξέχασε ποτέ, ωστόσο, ήταν πως η γυναίκα του τον είχε βοηθήσει σε μια δύσκολη ώρα. Γι' αυτό και από τότε της έλεγε πάντα κάθε του χαρά και κάθε του στεναχώρια. Και μοιρασμένες πια στα δυο τους φαινόταν οι λύπες πιο μικρές και οι χαρές τους πιο μεγάλες. Η μοίρα του Κωνσταντή. Ο Κωνσταντής ζούσε σε ένα μικρό χωριό, φτωχό, πολύ φτωχό. Ο τόπος εκεί ήταν όλο βράχια. Τα ζώα, τα δέντρα και τα χωράφια ήταν λιγοστά και οι άνθρωποι με πολύ κόπο έβγαζαν το ψωμί τους. Τα σπίτια ήταν τιμόρροπα, η εκκλησία μισογκρεμισμένη και το σχολείο του χωριού τόσο μικρό που τα παιδιά με δυσκολία χωρούσαν μέσα. Δεν την άντεχε τόση φτώχεια ο Κωνσταντής και κίνησε μια μέρα να πάει να βρει την τύχη του σε άλλο τόπο. Έβαλε τα λιγοστά του πράγματα σε ένα σακούλι, αποχαιρέτησε τους σιγοριανούς του και έφυγε. Αφού περπάτησε δρόμο πολύ, στάθηκε κάπου να ξαποστάσει. Ήταν πολύ λυπημένος που είχε αφήσει το χωριό του και η κούρασή του φαινόταν διπλή.
«Η μοίρα μου η κακιά φταίει για όλα», ψιθύρισε. Μα πριν καλά τελειώσει τούτο το λόγο, μια πανέμορφη κόρη με ολόλευκο φόρεμα παρουσιάστηκε μπροστά του. «Άδικα με κατηγορείς, καλέ μου Κωνσταντί», του είπε. «Είμαι η μοίρα σου και δεν είμαι κακιά. Εκεί που πας θα δουλέψεις σκληρά, θα κουραστείς, μα στο τέλος κάτι θα καταφέρεις. Να, πάρε τούτο το δαχτυλίδι με τα πολύτιμα πετράδια. Από το δαχτυλίδι αυτό, αν κάνεις ό,τι πρέπει και ό,τι καλύτερο μπορείς, θα ακούσεις μια γλυκιά, πολύ γλυκιά μουσική. Θα νιώσεις τότε μια ανίποτη χαρά και από εκείνη τη στιγμή θα είσαι πραγματικά ευτυχισμένος». Ούτε που πρόφτασε να την ευχαριστήσει ο Κωνσταντής. Η κόρη εξαφανίστηκε και εκείνος έμεινε να θαυμάζει το πολύτιμο δαχτυλίδι που του είχε βάλει στη χούφτα. Ύστερα το έδωσε σφιχτά στο μαντίλι του, να μην το χάσει, και συνέχισε το δρόμο του. Περπάτησε 3 μέρες και 3 νύχτες και έφτασε σε τόπο πλούσιο. Στρώθηκε αμέσως στη δουλειά και με τα πρώτα χρήματα που κέρδισε αγόρασε ένα βελούδινο κουτί για το δαχτυλίδι. Το δαχτυλιδιού που έχει τέτοια αξία, σκέφτηκε, του πρέπει ένα ακριβό κουτί. Το κλείσε λοιπόν εκεί και έβαλε πάνω το αυτί του μήπως ακούσει τη γλυκιά μουσική. Μα τίποτα δεν ακούστηκε. Δεν έκανα φαίνεται ότι καλύτερο μπορούσε, σκέφτηκε ο Κωνσταντής. Τέτοιου πολύτιμου δαχτυλιδιού του πρέπει σίγουρα μια μεγάλη ασημένια κασεντίνα. Έτσι άρχισε τώρα να δουλεύει σκληρά για να μπορέσει να αγοράσει αυτό που είχε βάλει στο νου του. Πέρασε κάμποσος καιρός και το κατάφερε. Μάζεψε αρκετά χρήματα και αγόρασε την ασημένια κασεντίνα. Έκλεισε μέσα το βελούδινο κουτί που είχε το δαχτυλίδι και έβαλε πάνω το αυτί του μήπως ακούσει τη γλυκιά μουσική. Μα τίποτα δεν ακούστηκε. Δεν έκανα φαίνεται ότι καλύτερο μπορούσε, ξανά είπε ο Κωνσταντής. Του πολύτιμου δαχτυλιδιού του πρέπει ένα χρυσό σεντούκι. Έτσι βάλθηκε πάλι να δουλεύει για να μπορέσει να αγοράσει αυτό που είχε βάλει στο νου του. Πέρασαν κάμποσα χρόνια και τέλος τα κατάφερε. Μάζεψε μπόλικα χρήματα και αγόρασε το χρυσό σεντούκι. Έκλεισε μέσα την ασημένια κασεντίνα που είχε το βελούδινο κουτί που είχε το δαχτυλίδι και έβαλε πάνω το αυτί του μήπως και ακούσει τη γλυκιά μουσική. Τίποτα πάλι δεν ακούστηκε. Δεν έκανα φαίνεται ότι καλύτερο μπορούσε, συλλογίστηκε ξανά ο Κωνσταντής. Του δαχτυλιδιού με τα λαμπερά πετράδια του πρέπει ένα μεγαλόπρεπο σπίτι για να το βάλω μέσα. Χρόνια και χρόνια δούλεψε για τούτη τη φορά για να μαζέψει χρήματα και να χτίσει το μεγαλόπρεπο σπίτι. Όταν τελείωσε, έβαλε μέσα το χρυσό σεντούκι που είχε την ασημένια κασεντίνα, που είχε το βελούδινο κουτί, που είχε το δαχτυλίδι. Έπειτα στάθηκε και αφουγκράστηκε με αγωνία. Όμως άδικα πάλι περίμενε. Η γλυκιά μουσική ούτε τότε ακούστηκε. Τι άλλο λοιπόν μπορούσε να κάνει? Τότε επιτέλους θα άκουγε τη μουσική. Ποια θα γινόταν στα αλήθεια ευτυχισμένος? Μήπως έπρεπε να χτίσει για το δαχτυλίδι ένα μεγάλο παλάτι? Μα τα χρόνια είχαν περάσει και τα μαλλιά του άσπρησαν. Όσο και να δούλευε πια, ποτέ δεν θα κατάφερε να μαζέψει τόσα χρήματα όσο χρειαζόταν για ένα παλάτι. Χρειαζόταν πολλά. Τόσο πολλά που για να τα αποκτήσει θα έπρεπε να πουλήσει ακόμα και το ίδιο το δαχτυλίδι. Όμως τότε το παλάτι για ποιον θα το έκτισε? Απελπισμένος ο Κωνσταντής σκέφτηκε πως η μοίρα του θα τον είχε γελάσει. Ποτέ φαίνεται δεν θα άκουγε από το δαχτυλίδι τη γλυκιά μουσική. Ποτέ του δεν θα γινόταν ευτυχισμένος. Θα πουλούσε λοιπόν και το δαχτυλίδι και όλα του τα καλά και θα γύριζε στο χωριό του. Βρέθηκε αγοραστής, άρχοντας πλούσιος. Θαμπόθηκε από τη λάμψη του δαχτυλιδιού. Όταν το είδε μέσα στο βελουδένιο κουτί που ήταν μέσα στην ασημένια κασετίνα, που ήταν μέσα στο χρυσό σεντούκι κατά μεσής στο μεγαλόπρεπο σπίτι του Κωνσταντή. «Σου δίνω 5 σακιά χρυσά φλουριά και τα αγοράζω όλα», του είπε. Ο Κωνσταντής πήρε τα 5 σακιά με τα χρυσά φλουριά, τα φόρτωσε σε 5 γαϊδουράκια και ξεκίνησε για το χωριό του την άλλη κιόλας μέρα. Το χωριό του ήταν φτωχό, πανφτωχό, όπως το είχε αφήσει. Ο Κωνσταντής, πολύ στεναχωρήθηκε. Άνοιξε το πρώτο σακί με τα φλουριά και
και έδωσε και αγόρασαν υλικά και διόρθωσαν την εκκλησία τους. Έπειτα άνοιξε το δεύτερο σακί και έδωσε και έκτισε ένα γερό και ευρύχωρο σχολείο. Στην αυλή του έβαλαν κούνιες και τραμπάλες και αγόρασαν βιβλία πολλά για όλα τα παιδιά του χωριού. Άνοιξε ύστερα το τρίτο σακί. Με τα φλουριά του αγόρασαν όλοι καινούρια ρούχα και συμμόρφωσαν τα σπιτικά τους. Με το τέταρτο σακί αγόρασαν ζώα τόσα που να φτάνουν και να περισσεύουν για όλους τους χωριανούς. Έφτασε και η σειρά του πέμπτου. Ο Κωνσταντής έδωσε και αγόρασαν εργαλεία και ό,τι άλλο χρειαζόταν για να καλλιεργούν πιο εύκολα τη γη. Μετά, με τα φλουριά που περίσσεψαν, διόρθωσε και αυτό το σπιτάκι του που είχε μείνει έρημο τόσα χρόνια και έφτιαξε ένα μεγάλο λαχανόκηπο. Δεν θα ζούσε πλούσια, μα δεν τον ένοιαζε. Του φτάνε που το χωριό του δεν ήταν πια φτωχό. Του έφτανε που όλοι τώρα ήταν ευχαριστημένοι και γελαστοί. Κάποιο δειλινό που είχαν όλες οι δουλειές τελειώσει, κάθισε ο Κωνσταντής στο κατόφλι του σπιτιού του να ξεκουραστεί. Η καινούρια καμπάνα της εκκλησίας χτυπούσε εσπερινό. Στα αυτιά του έφταναν οι φωνές των παιδιών που έπαιζαν χαρούμενα στην αυλή του σχολείου. Πού και πού βέλαζε κανένα αρνάκι και κουνούσε το κουδουνάκι του. Και 2-3 κοπέλες εκεί κοντά είχαν πιάσει το τραγούδι. «Τι γλυκιά μουσική που κάνουν μαζί όλα τούτα», είπε ο Κωνσταντής. Και μια απέραντη χαρά γέμισε την καρδιά του. Τότε ξάφνου θυμήθηκε, κατάλαβε. Από το δαχτυλίδι ήταν που είχε πάρει τα φλουριά, με τα φλουριά ήταν που είχε κάνει ό,τι καλύτερο μπορούσε. Είχε διώξει από το χωριό του τη φτώχεια. Και αυτή ήταν γλυκιά μουσική που περίμενε να ακούσει χρόνια ολόκληρα. Η μοίρα του δεν τον είχε γελάσει. Η χαρά που ένιωθε ήταν ανίποτη και ήταν στα αλήθεια τώρα ευτυχισμένο. Η βοηθή του φούρναρη. Ο κυρ Στάθης ήταν φούρναρης σπουδαίος. Ζύμωνε και έψινε τα πιο νόστιμα ψωμιά στο χωριό. Τόσο νόστιμα που άρχισαν και οι άνθρωποι του διπλανού χωριού. Άρχισαν να θέλουν από τα ψωμιά τα δικά του. Δουλειά πολύ έπεσε στο φούρνο και ο κυρ Στάθης σάστησε. Καθόταν ολημερή στο καρέκλι του, χτυπώντας με απελπισία τα χέρια και μονολογούς. «Αχ, τι θα απογίνω, δεν προφταίνω, έχω πολλή δουλειά, έχω πάρα πολλή δουλειά και αποζύμωμα τίποτα». Ο παραγιός του έκανε ο καημένος ό,τι του ήταν μπορετό, μα μόνος καθώς δούλευε το μεσημέρι τον έβρισκε ακόμη να ζυμώνει και το βράδυ να ψήνει. Και ο κυρ Στάθης, καθισμένος πάντα στο καρέκλι του, έλεγε και ξαναέλεγε, δίχως σταματημό. «Δεν προφταίνω, αχ, δεν προφταίνω, ο δύστιχος, έχω πολλή δουλειά, κακό που έπαθα, αν δεν βρεθούν κι άλλοι να με βοηθήσουν, πάω χαμένος». Έτσι κλαιγόταν ένα μεσημέρι, όταν μπήκε στο φούρνο μια καλοσυνάτη γερόντισσα, που ποτέ δεν την είχε ξαναδεί. «Τι έχεις, παλικάρι μου, και βαριά στενάζεις?» τον ρώτησε. «Αχ, καλή μου γριούλα», της αποκρίθηκε ο κυρ Στάθης. «Δεν βλέπεις εδώ τι γίνεται, δεν βλέπεις τι δουλειά έχω, πώς να προλάβω, δύστιχος. Ο παραγιός μου δουλεύει όσο μπορεί, αλλά το ζύμωμα και το ψήσιμο τελειωμό δεν έχουν. Τι να κάνω κι εγώ, κάθομαι και κλαίω τη μοίρα μου, γιατί κανένας δεν βρίσκεται να με βοηθήσει. Άλλος παραγιός δεν υπάρχει και οι συγχωριανοί έχουν τις δικές τους δουλειές. Εγώ όμως μπορώ να σου βρω 4 βοηθούς», είπε η γερόντισσα. 4 βοηθούς, πετάχτηκε ο κυρ Στάθης. «Φέρ' τους μου λοιπόν και θα σε ευγνωμονώ σε όλη μου τη ζωή». «Μη βιάζεσαι», συνέχισε η γερόντισσα. «Για να έρθουν οι βοηθοί πρέπει πρώτα να κάνεις ό,τι σου πω». Και έβγαλε από το σακούλι της ένα ζευγάρι πέτινα παπούτσια. «Φόρεσε τα, πρόσταξε, και δεν θα τα βγάλεις ώσπου να σου πω, παρά μόναχα για να κοιμηθείς». «Μα δεν θα μπορώ να περπατήσω», φώναξε ο κυρ Στάθης.
Κάνε όπως σου λέω και δεν θα το μετανιώσεις. Τον καθησύχασε η γερόντισσα. Σε 3 μέρες θα ξαναρθώ και έφυγε. Ο κυρ Στάθης τι να κάνει, τα φόρεσε τα παπούτσια, όμως τώρα ποια ήταν που γκρίνιαζε περισσότερο. Τόση δουλειά και να φορώ και τούτα τα παπούτσια. Έτσι ασήκωτα που είναι δεν μπορώ να κουνήσω από την καρέκλα μου. Αχ, και να μπορούσα να περπατήσω, τις δουλειές θα έκανα. Να σου φέρω κοντά τη σκάφη, κυρ Στάθη, να ζυμώνεις κι εγώ να ψήνω το, ρώτησε ο Παραγιός. Έτσι θα κάνουμε πιο γρήγορα. Καλά το σκέφτηκες, αποκρίθηκε ο κυρ Στάθης. Άρχισε λοιπόν να ζυμώνει και έτσι η δουλειά προχώρησε πολύ. Πέρασαν 3 μέρες και η γερόντισσα, πίστη στα λόγια της, ξαναφάνηκε πριν φτάσει μεσημέρι. Λοιπόν, ρώτησε με αγωνία ο κυρ Στάθης. Τους έφερε τους βοηθούς. «Μη βιάζεσαι, παιδί μου, χρειάζεται υπομονή», απάντησε εκείνη και έβγαλε από το σακούλι της μια μεγάλη κολοκύθα. «Από τώρα θα κρατάς και τούτη με το αριστερό σου το χέρι», πρόσταξε, και πρόσεχε μη σου πέσει. Για να έρθουν οι βοηθοί δεν πρέπει να την αφήσεις διόλου από το χέρι σου, ώσπου να σου πω. Σε 2 μέρες θα τα ξαναπούμε. Και έφυγε. Ο κυρ Στάθης πήρε την κολοκύθα και η απελπισία του ήταν μεγάλη. Από εκείνη την ώρα δεν σταμάτησε να γκρινιάζει ούτε λεπτό. Ο Παραγιός ζύμωνε όλη μέρα και έψινε όλη νύχτα, μα ούτε για τους μισούς ανθρώπους του χωριού δεν κατάφερνε να ετοιμάσει ψωμιά. «Δεν θα τα βγάλουμε πέρα», έλεγε ο κυρ Στάθης, φορώντας τα πέτρινα παπούτσια και κρατώντας σφιχτά την κολοκύθα. «Ούτε να ζυμώσω, δεν μπορώ τώρα». Αχ, και να είχα ελεύθερα τα πόδια και το χέρι μου, τι δουλειές θα έκανα. «Αφεντικό, να σου φέρω να κουνάς το κόσκινο με το δεξί σου χέρι», τον ρώτησε ο Παραγιός. «Το κοσκινισμένο αλεύρι μας τελείωσε και άλλο δεν έχω να ζυμώσω». «Καλή ιδέα», είπε ο κυρ Στάθης και άρχισε να κοσκινίζει και η δουλειά πήγε πιο γρήγορα. Πέρασαν οι 2 μέρες και η γερόντισσα φάνηκε στην ώρα της. «Δεν αντέχω να περιμένω άλλο έτσι», φώναξε ο κυρ Στάθης μόλις την είδε. «Υπομονή, υπομονή, τίποτα δεν γίνεται δίχως υπομονή, γιε μου. Λίγο ακόμη και θα δεις. Τώρα πάρε κι άλλη μια κολοκύθα να την κρατήσεις με το δεξί σου χέρι και πρόσεχε, μη σου πέσει. Για να έρθουν οι βοηθοί δεν πρέπει διόλου να την αφήσεις ώσπου να ξανάρθω αύριο». Έτσι και έγινε, και ας φώναζε ο κυρ Στάθης πως τέτοια κακοτυχία ποτέ δεν είχε βρει άλλον άνθρωπο. Με τις 2 κολοκύθες στα χέρια, ούτε να κοσκινήσει δεν μπορούσε τώρα. Αχ, και να είχε ελεύθερα χέρια και πόδια, τι δουλειές θα τελείωνε. Ο Παραγιός δεν ήξερε πια τι να πρωτοκάνει, να κοσκινήσει, να ζυμώσει ή να ψήσει. Την άλλη μέρα λέει στον κυρ Στάθη: «Αφεντικό, πρόσεχε από εκεί που κάθεσαι τα ψωμιά που έχω στο φούρνο. Εγώ πάω να ζυμώσω για να προλάβω. Αν ξεχαστώ και αρχίσουν να παραψύνονται, φώναξέ με να τα βγάλω, μην καούν». «Καλά το σκέφτηκες», είπε ο κυρ Στάθης, «και με τα μάτια μοναχά κάποια δουλειά γίνεται. Ζύμωσε ήσυχος και έχω εγώ το νου μου στα ψωμιά». Άρχισε όμως πάλι να τα βάζει με την τύχη του και αφαιρέθηκε και δεν πρόσεξε τα ψωμιά και τα ψωμιά κάηκαν. Και έπρεπε τώρα να καθαριστεί και ο φούρνος από τα καρβουνιασμένα καρβέλια. Πάνω στην ώρα, «Να σου και η γερόντισσα, καλή μου γριούλα, φτάνει πια», της φώναξε ο κυρ Στάθης. «Άσε με να βγάλω τα πέτρινα παπούτσια και πάρε τις κολοκύθες σου. Πρέπει να κάνω τώρα αμέσως ένα σωρό δουλειές. Πρέπει να ετοιμάσω γρήγορα δεκάδες ψωμιά για τους συγχωριανούς μου». «Καλά λοιπόν, τελείωσαν τα βάσανά σου», χαμογέλασε η γριά και του πήρε τα παπούτσια και τις κολοκύθες. Ο φούρναρης ανασκουμπόθηκε και ρίχτηκε αμέσως στη δουλειά. Έτρεχε πάνω κάτω για να προλάβει όλα. Χωρίς τα πέτρινα παπούτσια σκέφτηκε, πετάω σαν πουλί. Καθάρισε το φούρνο παστρικά, κοσκίνησε με βιάση βράδυ-βράδυ, ζύμωσε με όρεξη για τα ψωμιά
ξημερώματα και τα έψησε πρωί-πρωί και με κέφι, βλέποντας πως η πολλή δουλειά κόντευε πια να τελειώσει. Πόσο γρήγορα κουνάω τα χέρια μου από τη στιγμή που άφησα τις κολοκύθες, είπε με το νου του. Όταν η μέρα προχώρησε και κόντευε μεσημέρι, πλήθος ροδοψημένα ψωμιά περίμεναν τους ανθρώπους του χωριού στο πάγκο του Κυρστάθη. Και εκείνος, ξαναμένος από την πολλή δουλειά, κάθισε στο καρέκλι του, ξαποστάσει, τίναξε τα πόδια του να φύγει το αλεύρι και έτριψε τα χέρια του όλο χαρά που τα είχε καταφέρει. Ήρθαν πολλοί, βλέπω, η βοηθεία ακούσε τότε να του λέει η φωνή της γερόντισσας και γυρνώντας είδε να στέκεται δίπλα του. «Η βοηθή, ποιοι βοηθοί?» έκανε απορριμμένος. «Αυτή που τίναξες και αυτή που τρίβεις», του αποκρίθηκε, και χάθηκε πάλι ξαφνικά όπως είχε φανεί. Ο Κυρστάθης κοίταξε τα χέρια του, κοίταξε τα πόδια του και έμεινε συλλογισμένος. Δίκιο είχε η γερόντισσα. Καλύτερους βοηθούς από τούτα στα αλήθεια δεν θα βρίσκε ποτέ του. Οπότε δεν παραπονέθηκε πως κανείς δεν τον βοηθάει. Δεν τα ξανάβαλα ποτέ με τη δουλειά του. Με τον καλό ο Παραγιώ όλα τα προλαβαίνει. Άπραγος ποτέ δεν μένει και όλος το χωριό χορταίνει. Το μαγικό μέλι. Ο Χαράλαμπος και ο Κλεομένης, δύο καλοί και αγαπημένοι φίλοι, αποφάσισαν ένα πρωί να φύγουν από το χωριό τους. Κτήματα δεν είχαν να καλλιεργήσουν και η φτώχεια τους ήταν μεγάλη. Ήξεραν όμως να χτίζουν. Θα πήγαιναν λοιπόν στη μεγάλη πολιτεία. Εκεί σκέφτηκαν που χτίζονται πολλά σπίτια, σίγουρα θα βρίσκαν καλή δουλειά. Και όταν θα κέρδιζαν αρκετά χρήματα θα γύριζαν στο χωριό τους για να αγοράσουν ένα μεγάλο και ωραίο κτήμα. Πήραν λοιπόν λίγο ψωμοτήρι σε ένα μικρό σακουλάκι, έβαλαν και τα εργαλεία τους σε ένα μεγαλύτερο και ξεκίνησαν. Περπάτησαν ώρες ατελείωτες, πέρασαν κάμπους και βουνά, ώσπου άρχισε να βραδιάζει. Νύχτωνε και είχαν ακόμη δρόμο πολύ για την πολιτεία. Εκεί κοντά δεν φαινόταν παρά μονάχα μια καλύβα. «Χαράλαμπε, κουράστηκα», λέει ο Κλεομένης. «Πάμε να παρακαλέσουμε αυτόν που κάθεται στην καλύβα να μας αφήσει να κοιμηθούμε εκεί. Και αύριο συνεχίζουμε το δρόμο μας». Ο Χαράλαμπος, που δεν χαλούσε ποτέ χατήρι του φίλου του, συμφώνησε και σε λίγο χτυπούσαν την πόρτα της καλύβας. Τους άνοιξε μια γριούλα, σαν τις εξήγησαν τι θέλουν, τους είπε πρόθυμα να περάσουν και δέχτηκε να τους φιλοξενήσει. «Μόνο που το καλύβι μου είναι παλιό, έτοιμο να πέσει», μουρμούρισε. «Έτσι μακριά που είναι, κανένας δεν έρχεται να μου το φτιάξει». «Θα σου το φτιάξουμε αύριο εμείς», είπαν με ένα στόμα ο Χαράλαμπος και ο Κλεομένης. Και πραγματικά το άλλο πρωί που ξύπνησαν ξεκούραστοι, στρώθηκαν στη δουλειά. Σε λίγο το καλυβάκι ήταν σαν καινούριο. Τότε η γριούλα έδωσε στον καθένα τους ένα βαζάκι μέλι και τους είπε «Αυτό είναι το καλύτερο που έχω να σας φιλέψω, για να ξεπληρώσω το καλό που μου κάνατε». Είναι μέλι μαγικό, μέλι που κάνει τις λύπες και τις στενοχώριες να περνούν. Όταν κάτι σας στενοχωρεί, μια κουταλιά να τρώτε από αυτό και η στενοχώρια σας θα φεύγει αμέσως. Στο καλό λοιπόν, παλικάρια μου, και ο Θεός μαζί σας. Και οι δύο φίλοι συνέχισαν το δρόμο τους. Είχα προχωρήσει αρκετά όταν κατάλαβαν πως τα παπούτσια τους άρχισαν να σκίζονται. Τους πλήγωναν τα πόδια και δύσκολα μπορούσαν να περπατήσουν. Απελπισμένοι και κουρασμένοι στάθηκα κάτω από ένα δέντρο. Μόνο που δεν έκλαιγε από τη στεναχώρια του ο Κλεομένης. Τι θα έκαναν τώρα?
Άλλα παπούτσια δεν είχαν και τα πόδια τους πονούσαν πολύ. Σκέφτηκε τότε το μέλι της γριούλας. Άνοιξε το βαζάκι, έφαγε μια κουταλιά και «Ω, τι θαύμα ήτανε τούτο!» Τα πόδια του έπαυσαν να τον πονούν και τα παπούτσια του μπαλώθηκαν αμέσως. Ο Χαράλαμπος όμως σκέφτηκε κάτι άλλο. Κάθισε σε μία πέτρα να ξεκουραστεί και μετά έβγαλε μερικά εργαλεία. Κάρφωσε, μπάλωσε, διόρθωσε μόνος του τα δικά του παπούτσια και τα φόρεσε χαρούμενος. Καθόλου δεν τον πλήγωναν τώρα και οι δύο φίλοι συνέχισαν τον δρόμο τους. Έφτασε μεσημέρι και η ζέστη ήταν αφόρητη. Ώρες περπατούσε και το κεφάλι τους άρχισε να ζαλίζεται από τον ήλιο τον καυτερό. Μόνο που δεν έκλαιγε από τη στεναχώρια του ο Κλεομένης. Τι θα έκανα τώρα που δεν υπήρχε πουθενά σκιά? Θυμήθηκε όμως πάλι το μέλι της γριούλας. Με μια κουταλιά το κεφάλι του δροσίστηκε, η ζαλάδα του πέρασε και ο ήλιος δεν τον πείραζε πια καθόλου. Ο Χαράλαμπος όμως σκέφτηκε κάτι άλλο. Έκοψε χόρτα ξερά και με τα επιδέξια χέρια του έφτιαξε μια ψάθα για το κεφάλι. Τη φόρεσε και ο ήλιος έπαψε να το ζαλίζει. Και οι δύο φίλοι συνέχισαν τον δρόμο τους. Κόντευε απόγευμα και η πολιτεία αργούσε ακόμα να φανεί. Το ψωμοτήρι τους είχε από ώρα τελειώσει και η πείνα τους ήταν φοβερή. Μόνο που δεν έκλαιγε από τη στεναχώρια του ο Κλεομένης. Πού θα έβρισκαν τώρα κανένα μαγέρικο για να φάνε σε εκείνη την ερημιά? Και του ήρθε πάλι στο νου. Μια κουταλιά μονάχα και πάει η πείνα. Ήταν σαν να είχε φάει το καλύτερο φαγητό. Ο Χαράλαμπος όμως σκέφτηκε κάτι άλλο. Ανέβηκε σε μια σικιά και έφαγε κάμποσα σίκα. Όταν χόρτασε κατέβηκε ευχαριστημένος και οι δύο φίλοι συνέχισαν τον δρόμο τους. Έφτασαν κάποτε στη μεγάλη πολιτεία και όπως ήταν χτίστες καλοί δεν άρχισαν διόλου να βρουν δουλειά. Μα η δουλειά τους ήταν δύσκολη και πολύ κουραστική. Έτσι ο Κλεομένης όλο και έτρωγε καμία κουταλιά μέλι για να ξεχνάει τον πόνο του. Ο Χαράλαμπος όμως είδε πως τα πράγματα δεν πήγαιναν και τόσο καλά. Έψαξε, ρώτησε για άλλη δουλειά και τελικά την πήρε την αποφάση. Θα πήγαιναν στο αντικρινό νησί. Εκεί τον ορμήνεψαν. Η δουλειά θα ήταν καλύτερη και η αμοιβή τους πιο μεγάλη. Έτσι και έγινε. Και σε λίγα χρόνια και οι δύο φίλοι βρήκαν πως αρκετά χρήματα είχαν πια μαζέψει. Τους έφταναν τώρα να αγοράσουν το κτήμα που ήθελαν. Θα γύριζαν λοιπόν πίσω στο χωριό τους. Όμως εκείνη την εποχή είχε θαλασσοταραχή μεγάλη. Κανένα καράβι δεν έφευγε από το νησί. Κανένα δεν τολμούσε να ξανοιχτεί στη μανιασμένη θάλασσα. Μέρες και μέρες περίμεναν και οι δύο φίλοι. Και όσο περνούσε ο καιρός τόσο περισσότερο ανυπομονούσαν. Ήθελαν πια να φύγουν. Νοσταλγούσαν τον τόπο τους. Δεν την άντεχαν άλλο την ξενιτεία. Κάθε πρωί κατέβαιναν με λαχτάρα στο λιμάνι να δουν μήπως σκόπασε η τρικυμιά, μήπως σήκωνε άγκυρα κανένα καράβι. Μα τίποτα. Μόνο που δεν έκλαιγε από τη λύπη του ο Κλεομένης. Και το χειρότερο δεν είχε πια μέλι να φάει, του περάσει ο καημός. Κουταλιά, το είχε τελειώσει. Όλο ποτέ για εκείνη τη μικρостεναχωριά. Αν είχα τουλάχιστον λίγο από το μέλι το μαγικό, μουρμούρισε ένα πρωί καθώς στεκόταν να άπραγε στην άκρη του λιμανιού. Μα όταν το έτρωγες με το παραμικρό δεν σκέφτηκες πως γρήγορα θα τελειώσει, του είπε ο Χαράλαμπος. Εσύ το δικό σου το βαζάκι το έχεις? Έκανε δειλά αλλά ο Κλεομένης. Το έχω, ούτε μια κουταλιά δεν έχω φάει, δεν μου χρειάστηκε, καμία στεναχώρια δεν μου έτυχε που να μην μπορώ να βγάλω πέρα μόναχο. «Δεν μου το δίνεις εμένα τότε», παρακάλεσε ο Κλεομένης. «Πάρ' το και χάρισμά σου», είπε ο Χαράλαμπος. Μα καθώς έκανε να του το δώσει, γλιστράει το βαζάκι από τα χέρια του και μπλουμ πέφτει μέσα στη θάλασσα. «Δυστυχία μου», φώναξε ο Κλεομένης. Δεν πρόφτασε ωστόσο να λυπηθεί και πολύ, γιατί μόλις το μέλι έπεσε στο νερό, με μιας η φουρτούνα σταμάτησε
και κόπασε σαν από θαύμα ο αέρας, η θάλασσα γαλήνεψε πέρα για πέρα και τα καράβια άρχισαν με βιασύνη να ετοιμάζονται. Γεμάτοι χαρά και μη πιστεύοντας ακόμα στα μάτια τους, οι δύο φίλοι ανέβηκαν γρήγορα στο πρώτο καράβι που έφευγε από το νησί και σε λίγες μέρες έφτασαν στο χωριό τους. Διάλεξαν και αγόρασαν το πιο μεγάλο κτήμα. Άρχισαν ευθύς να το καλλιεργούν και χαίρονταν που έγινε αυτό που επιθύμησαν. Οι αναποδιές ωστόσο δεν τους έλειπαν. Ποτέ κακός καιρός, πότε κακή σοδιά. Στην αρχή ο Κλωμένης δυσκολευόταν να τα βγάζει πέρα χωρίς το μέλι. Έβλεπε όμως το φίλο του να είναι πάντα ολοζώντανια και δύναμη, να ξεπερνάει με θάρρος κάθε κακό και κάποτε να καταφέρει. Έμαθε κι αυτός να διώχνει τις στεναχώριες του. Δίχως το μέλι το μαγικό, δούλευε λοιπόν μαζί με τον Χαράλαμπο και πάντα τα κατάφεραν οι δυο τους μια χαρά. Και έτσι ζήσανε χρόνια πολλά, καλά και ευτυχισμένα.